Σας καλωσορίζω στο The Nail Masters Podcast. Σήμερα έχουμε μαζί μας την brand expert Ναταλία Πρίντεζη. Το είπε σωστά! Επιτέλους το είπε σωστά. Ναι, και δεν αναφέρομαι στο όνομά μου, αυτό το ξέρεις πάρα πολύ καλά τόσα χρόνια. Αναφέρομαι στην ιδιότητά μου του brand expert και του creative designer, της creative designer. Λίγα λόγια για μένα. Ναι! Λογικά δεν θα μιλήσουμε σήμερα μόνο για σένα. Όχι, για πες μας λίγα λόγια για σένα. Λοιπόν, είμαι creative designer, έχω το δικό μου δημιουργικό γραφείο που το λένε Νταλίκα. Και εκεί απασχολούμαστε με την επικοινωνία πάσης φύσεως οποιασδήποτε εταιρείας, υπηρεσίας ή προϊόντος. Αρχικά θέλω να σε ρωτήσω κάτι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί το ακούω συχνά να συζητιέται όσες φορές έχουμε βρεθεί, αλλά νομίζω κανένας δεν σε έχει ρωτήσει από πού προκύπτει το Νταλίκα. Το Νταλίκα, η Νταλίκα μου. Νταλίκα είναι, το γράφω στα λατινικά. Νταλίκα, αλλά όντως προκύπτει από το όχημα, το τεράστιο, την Νταλίκα. Πραγματικός, ο τίμιος λόγος είναι ότι πιστεύω πάρα πολύ στη γυναικεία επιχειρηματικότητα στην Ελλάδα. Mm-hmm. Ειδικά στο διαφημιστικό κλάδο που απασχολούμε τα τελευταία 25 χρόνια. Δεν μου φαίνεται, νομίζω. Καθόλου. Συνεχίζουμε το podcast με χαρά. Είναι ξεκάθαρα ανδροκρατούμενος. Οπότε η Νταλίκα είναι όσο παράξενο, όσο σπάνιο είναι να δεις μια γυναίκα να ηγείται μιας διαφημιστικής, τόσο σπάνιο είναι να τη δεις να οδηγεί μια Νταλίκα. Mm-hmm. Αυτό είναι το κόνσεπτ. Και έτσι σου ήρθε η έμπνευση για το όνομα. Ναι. Το οποίο είναι και πολύ ιδιαίτερο, η αλήθεια είναι. Πόσο σημαντικό, Ναταλία, θεωρείς το branding σήμερα για έναν επαγγελματία? Επαγγελματία πάσης φύσεως. Αλλά ειδικά για έναν nail artist, ας πούμε, μιας και είμαι εγώ αυτού του αντικειμένου. Ωραία, κοίταξε. Για να απαντήσουμε σωστά σε αυτή την ερώτηση, θα πρέπει πρώτα να δώσουμε ένα ορισμό του branding. Branding λοιπόν είναι η εικόνα, είναι η ταυτότητα μιας επιχείρησης. Ουσιαστικά το branding οδηγεί το κοινό να σχηματίσει κάποια συναισθήματα όταν σκέφτεται μια επιχείρηση. Είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί είναι το νούμερο ένα που σε διαφοροποιεί από τον ανταγωνισμό. Και είναι εξίσου σημαντικό όταν θέλεις να περάσεις συγκεκριμένα συναισθήματα στο κοινό. Αυτό έχει να κάνει με τα χρώματα, με το λογότυπο. Εδώ θέλω να πω ότι λάθος που πιστεύει πολλοί κόσμος, branding δεν είναι μόνο το λογότυπο. Branding είναι μια τεράστια εργαλειοθήκη που έχει μέσα της το λογότυπο, τα social media, το site, όλα αυτά. Τα οποία βρίσκονται σε μια αισθητική ομπρέλα, πρέπει να έχουν μια αισθητική συνέπεια μεταξύ τους και βοηθούν στην επικοινωνία της κάθε επιχείρησης. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Οπότε, τι σημαίνει στην ουσία χτίζω brand? Με ρωτάς, φαντάζομαι, για όλους τους επιχειρηματίες, ναι, όχι μόνο όχι για όλους τους επαγγελματίες. Χτίζω brand σημαίνει ότι σκέφτομαι πώς θέλω να φαίνεται η επιχείρησή μου στο κοινό. Αρχικά πρέπει να σκεφτούμε πώς θέλουμε να φαινόμαστε στο κοινό, σαν επιχείρηση. Το δεύτερο σκαλοπάτι είναι ότι πρέπει τις σκέψεις μας να τις μετατρέψουμε σε visuals, σε εικόνες δηλαδή, και σε κείμενα. Και εκεί έρχεται η πολύτιμη βοήθεια του brand expert, να βάλει σε σειρά αυτά τα βήματα και να τα υλοποιήσει. Ουσιαστικά είναι να φτιάξεις, είτε έχεις μαγαζί, τη σηματοδότηση, πινακίδες, κάρτες, καταλόγους, το λογότυπό σου, το πώς θα μιλάς στα social media. Όλα αυτά πρέπει να τα προαποφασίσεις, να έχεις ένα στόχο του που πρέπει να κάνεις και μετά να αρχίσεις να τα υλοποιείς. Γενικά βλέπω στον δικό μας κλάδο, γιατί γι' αυτό μπορώ να μιλήσω εγώ, ότι πάρα πολλοί nail artists φτιάχνουν το logo και όλα τα συναφή πλέον μόνοι τους, χωρίς να πηγαίνουν σε κάποιον εξειδικευμένο επαγγελματία. Ναι. Πόσο σωστό το θεωρείς αυτό? Από τη μούρη μου είδες ότι δεν το θεωρώ σωστό. Είναι και λίγο πολύ πανομοιότυπα, η αλήθεια είναι, όλα όσα βλέπουμε. Και στα χρώματα ακόμη. Έχουμε κουραστεί, νομίζω, να βλέπουμε όλο ροζ, μοβ. Ναι, παντού. Κοίταξε, γιατί ασυνείδητα σου έρχεται στο μυαλό ότι nail artist ίσον κάτι ροζ, κάτι nude. Ενώ είναι η επιτομή των χρωμάτων. Είναι η επιτομή των τεχνικών. Έχει fun, έχει playfulness. Αυτό δεν βγαίνει. Και όλοι πέφτουν στη λούμπα, δηλαδή, που είπες, προσπαθώντας να φτιάξουν μόνοι τους το λογότυπο, που γι' αυτό είπα προηγουμένως ότι branding δεν είναι μόνο το λογότυπο. Είναι γενικά μια εργαλειοθήκη που έχουμε εργαλεία και τα αξιοποιούμε αναλόγως. Το να φτιάξεις ένα λογότυπο μόνος σου, καταρχάς σε 2 χρόνια θα πρέπει να κάνεις ένα ρετούς. Και να ακολουθήσεις τα trends, θα πρέπει σε 2 χρόνια να κάνεις ένα ρετούς, γιατί δεν θα υπάρχουν πια αυτά τα trends. Είχα έρθει μια φορά και είχα φτιάξει τα νύχια μόνη μου. Είχα έρθει το θυμάμαι, στη σχολή. Δυστυχώς το Είδες θυμάμαι. που το θυμάσαι ακόμα. Ναι. Σου είπα, Σοφία, κοίτα τι ωραία που τα έκανα. Ναι. Και ήταν ματωμένα σχεδόν τα χέρια μου. Κάηκαν τα μισά μου κεφαλικά κύτταρα, η αλήθεια είναι. Ακριβώς. Αυτό συμβαίνει και σε μένα όταν κάποιος θέλει να φτιάξει λογότυπο μόνος του. Ναι, μπορείς. Πόσο θα βοηθήσει αυτό την επιχείρησή σου? Πόσο ωφέλιμο είναι για σένα? Οπότε, ποια είναι η διαφορά σε κάποιον που απλά κάνει νύχια με κάποιον nail artist που χτίζει brand? Ξεκάθαρα επαγγελματισμός. Και αυτό το αντιλαμβάνεται το κοινό.
Όταν πηγαίνεις σε ένα χώρο που έχει λογότυπο, έχει συνέπεια χρωματική, ο τρόπος που μιλάνε μέσα οι υπάλληλοι είναι πιο μεστός, δεν είναι τόσο ξύλινος. Ο πελάτης το καταλαβαίνει αυτό, το παίρνει. Ξέρει ότι έχει απέναντί του έναν επαγγελματία, ο οποίος είναι καθόλου σωστός. Δεν άνοιξε ένα μαγαζάκι να κάνει νυχάκια. Άνοιξε μια επιχείρηση. Και εκεί θα πάω, θα βρω αυτό που θέλω, θα μείνω ευχαριστημένη από την υπηρεσία και θα ξαναπάω. Οπότε είναι η εικόνα που έχω. Εικόνα όλη επαγγελματική. Δεν έχεις ποτέ κάποια μαθήτρια. Ή εγώ έχω πάει, ας πούμε, διακοπές σε νησί, έψαχνα κοπέλα να μου φτιάξει τα νύχια και πήγα σε μια κοπέλα μου τα έκανε τέλεια, αλλά το branding, το λογότυπο δεν αντικατόπτριζε αυτό που πραγματικά παρήχε. Ναι. Χάνεις δηλαδή από το δυναμισμό σου. Κοίτα, προσωπικά αν μιλήσω, το ξέρεις πάρα πολύ καλά και εγώ χρόνια πριν που ξεκίνησα, είχα ξεκινήσει δειλά μόνη μου να τα φτιάχνω αυτά. Ναι. Μέχρι που βρήκα και με ανέλαβες εσύ για να φτιάξουμε κάποια πράγματα. Η αλήθεια είναι ότι με το που πήρα πιο σοβαρά και επαγγελματικά και αυτό το κομμάτι, όλα άρχισαν να πηγαίνουν προς τα πάνω. Παίζει τεράστιο ρόλο. Μιλώντας προσωπικά, έτσι. Και είναι κάτι που προσπαθώ να περάσω και στα νέα παιδιά που ξεκινάνε στη σχολή, ότι μην το υποτιμάτε. Οπωσδήποτε πρέπει να μπει ένας επαγγελματίας για μένα σε αυτό το κομμάτι όταν ξεκινάς κάτι. Είτε είναι στο κομμάτι της εκπαίδευσης, είτε είναι στο κομμάτι του nail studio, είτε είναι σε οποιοδήποτε άλλο κλάδο της ομορφιάς, έτσι. Φυσικά, μα η διαφορά είναι τεράστια. Είναι να γίνεις ειδικά όταν μιλάμε για ομορφιά που σημαίνει εικόνα, έτσι. Φυσικά, και όταν μιλάμε για ομορφιά που σημαίνει όχι μόνο εικόνα, αν θες, εσείς ειδικά έχετε να κάνετε με επωνύχια. Αν κόψεις ένα επωνύχιο στραβά ή περισσότερο, κινδυνεύω να πάθω μόλυνση. Ξεκάθαρα. Είναι για μένα, ας πούμε, το δικό σου το επάγγελμα οριακά δεν έχει μπει στον κλάδο υγείας. Χωρίς υπερβολές. Στην Ελλάδα. Στο εξωτερικό είναι, σε αρκετές χώρες θεωρείται επάγγελμα υγείας. Δεν το ήξερα. Δυστυχώς στην Ελλάδα παλεύουμε ακόμη να το περάσουμε αυτό στον κόσμο. Είναι η κλασική ατάκα που ακούμε συχνά, έλα μωρέ, νύχια κάνεις, που δεν ισχύει, που δεν είναι αυτό φυσικά, γιατί έχουμε να κάνουμε με μικρόβια, βακτήρια, παθήσεις, μολύνσεις. Είναι ένα παρεμβατικό επάγγελμα, έτσι, οπότε πρέπει να γίνεται σωστά. Άρα ναι, άλλωστε δεν ανήκει τυχαία στο υγειονομικό. Είναι υγειονομικού κλάδου επάγγελμα. Ο κόσμος δυστυχώς δεν το αντιλαμβάνεται ακόμη στην Ελλάδα. Δεν το γνωρίζει, δηλαδή ούτε και εγώ το γνώριζα. Έλεγα ότι θα έπρεπε να είναι, αλλά δεν το ήξερα στο εξωτερικό είναι όντως έτσι. Στην Ελλάδα, μία nail artist, αν δει κάτι να πηγαίνει λάθος, παραπέμπει τον πελάτη σε ιατρό. Στο εξωτερικό συμβαίνει και το αντίθετο. Ο γιατρός καταλαβαίνει μέχρι που είναι τα χωράφια του και από ένα σημείο και μετά παραπέμπει σε μία τεχνήτρια άκρων. Εδώ πέρα αυτό δεν γίνεται. Δυστυχώς, ακόμη μας έχουν πολύ υποτιμημένο σαν κλάδο. Ναταλία, ποια είναι τα πιο συχνά λάθη που βλέπεις σε μία nail artist ή ένα nail artist, έτσι, στο Instagram? Στο Instagram. Ναι. Λοιπόν. Γιατί το Instagram παίζει πάρα πολύ στις μέρες μας, έτσι. Ναι. Το πρώτο πράγμα που μπορώ να σκεφτώ είναι τα κακογραμμένα κείμενα. Εννοείς κακογραμμένα? Λοιπόν, ο τρόπος έκφρασης, ας πούμε. Τον τρόπο έκφρασης, σύνταξης και ανορθόγραφα. Τώρα έχουμε ένα δυνατό εργαλείο που είναι το chat, AI, όλα αυτά. Μπορείς να γράψεις το κείμενο που θέλεις και να κάνεις μια επαλήθευση εκεί. Χάνεις από τον επαγγελματισμό σου. Το ξέρω, θα μου πεις τώρα σιγά μέσα στη δουλειά, μην έχω ώρα να κάνω. Πρέπει να το κάνεις. Είσαι επαγγελματίας, πρέπει να το κάνεις. Νομίζω ότι τα social, ό,τι δουλειά και να κάνεις, είναι λίγο σαν ένα δεύτερο επάγγελμα. Εάν θες να σε δει καθαρά ο κόσμος. Ναι. Δηλαδή πρέπει να αφιερώνεις αρκετή ώρα εκεί. Δεν μπορείς να το έχεις σαν ξεπέτα. Ότι έχω 5 λεπτά, ωραία, σαν ανεβάσω κάτι. Ναι, σύμφωνοι, ναι. Πρέπει να αφιερώνεις τον αντίστοιχο χρόνο, νομίζω. Το δεύτερο είναι τα νιαουρίσματα. Δεν ξέρω γιατί το κάνετε αυτό. Εμένα λίγο μου γυρνάνε τάντερα. Έλα να κάνουμε νυχάκια με ψαλιδάκια, να βάλουμε στα φουρνάκια, όλα αυτά τα άκια. Όλα τα άκια αυτά τα υποκοριστικά υποβιβάζουν τη δουλειά μας. Με έχεις ακούσει ποτέ εμένα να κάνουμε ένα λογοτυπάκι? Όχι, σε καμία περίπτωση. Όχι, είναι το λογότυπο. Είναι τα νύχια, τα επωνύχια και τα εργαλεία της δουλειάς σου, τα οποία έχεις πληρώσει κιόλας. Πρέπει να το δείξεις αυτό στον κόσμο, να τα πάρεις σοβαρά. Υπάρχει κι άλλο ένα. Ρετουσάρετε πάρα πολύ τις φωτογραφίες. Δεν μιλάω μόνο για μούρες. Στις μούρες σας κάνετε ό,τι θέλετε. Είστε περσόνες, κάνετε ό,τι θέλετε. Αλλά στα νύχια έχεις όντως ένα καταπληκτικό αποτέλεσμα. Δεν χρειάζεται τόσο ρετούς. Εάν χρειάζεται ρετούς, μάλλον είναι λάθος ο εξοπλισμός σου. Πολύ σημαντικό αυτό. Είναι σημαντικό. Πρέπει να εξοπλιστείς λοιπόν με τα κατάλληλα εργαλεία, ένα ring light, μια καλή κάμερα. Μην δώσεις μια περιουσία, τουλάχιστον για αρχή συντηρητικά. Και φωτογράφιζε σωστά. Το κακό με αυτό είναι ότι παίζει full ρετούς, τα βλέπουν οι πελάτησες ή τεχνίτες που ξεκινάνε τώρα και
νομίζουν ότι φεύγοντας από ένα nail studio θα έχουν ακριβώς αυτό το αποτέλεσμα. Που δεν γίνεται. Άρα είναι και παραπληροφόρηση. Είναι πάρα πολύ μεγάλη παραπληροφόρηση, δυστυχώς. Ειδικά για τα νέα παιδιά, βλέπω ότι επειδή φυσικά και δεν μπορούν να έχουν αυτό το αποτέλεσμα, αφού έχει παίξει full ρετούς, απογοητεύονται. Νομίζουν ότι δεν τα καταφέρουν ή ότι δεν κάνουν κάτι σωστά. Δεν μπορούν να αντιληφθούν ότι δεν είναι πραγματικό αυτό που βλέπεις. Ήταν μια περίοδος που έπαιζε πάρα πολύ ο καθρέφτης, σαν εφέ, όπου έβλεπες στις φωτογραφίες τον καθρέφτη στον ήχη καθρέφτη και νόμιζε η πελάτης ότι θα φύγει και θα καθρεφτίζει τη μούρη της. Ναι, θα βάζει κραγιόν στον ήχη. Δεν μπορούσε να καταλάβει ότι αυτό που βλέπεις είναι φωτογραφία και έχει παίξει ρετούς. Δεν είναι όντως έτσι το εφέ καθρέφτη. Ναι, δυστυχώς είναι πολύ κακό αυτό. Ναι. Υπάρχει κάτι που κάνουν σχεδόν όλοι λάθος χωρίς να το καταλάβουν. Υπάρχει κάτι που έχω εντοπίσει, είναι ότι βρίσκουν brands, πηγαίνουν καλά ή τους αρέσει το branding, η αισθητική και το αντιγράφουν. Δεν είναι έτσι. Πρέπει να βρεις τη δική σου προσωπικότητα στο branding. Το branding αυτό σημαίνει ότι βρίσκω την προσωπικότητα της εταιρείας μου και τη βγάζω προς τα έξω. Γι' αυτό χρειάζεσαι και brand expert φυσικά. Ναι. Αλλά ακόμα και μόνος σου, ρε παιδί μου, να θες να το κάνεις, πρέπει να βρεις κάποιο στοιχείο που σε διαφοροποιεί από τον ανταγωνισμό. Δεν γίνεται να αντιγράψεις κάποιον άλλον. Δεν είσαι εσύ. Σίγουρα το έχεις αυτό το στοιχείο, απλά δεν το έχεις ανακαλύψει. Και δυστυχώς ανακαλύπτεται από το trial and error. Δηλαδή δοκιμάζω, κάνω λάθος και μετά κάπως συμμορφώνομαι, πάω ψάχνοντας. Δεν είναι έτσι όμως, δεν ψάχνουμε στα σκοτάδια. Υπάρχουν στρατηγικές που μπορούμε να ακολουθήσουμε. Γι' αυτό δεν αντιγράφουμε ένα στον άλλο. Ίσα-ίσα που εγώ αυτό που στηρίζω είναι πάντα να κάνουμε κάτι διαφορετικό, όχι να εμπνευστούμε από τους άλλους, αλλά να αποτελέσουμε εμείς έμπνευση για τους υπόλοιπους. Οπότε σημασία δεν έχει να είναι όλα τέλεια, αλλά να είναι αληθινά. Η αυθεντικότητα είναι το νούμερο 1. Για μένα αυτό μετράει. Και αν έχεις προσέξει, υπάρχει τώρα μια τάση τελευταία στα social media, που παλιά δεν υπήρχε. Τώρα, ειδικά στο δικό σας το επάγγελμα, λέτε όλα τα ευτράπελα, λέτε για ξινές πελάτισσες, για μαλακισμένες που έρχονται και σας βγάζουν το λάδι. Αυτό μου αρέσει. Είναι μια υπογράμμιση της αυθεντικότητας, είναι μια επικοινωνία της. Θα ήθελα να δω και άλλα τέτοια και νομίζω ότι υπάρχει χώρος και για άλλα τέτοια. Δεν χρειάζεται δηλαδή να βλέπουμε αυτά τα testimonials ότι πήγα στη Σοφία και μου έκανε πάρα πολύ ωραία νύχια. Ωραία, ναι, εντάξει. Ή νύχια φωτογραφημένα και κάπως λίγο πιο αυθόρμητα, πιο αυθεντικά. Θα ήθελα να δω δηλαδή εσένα να πηγαίνεις με μια μούρη κατεβασμένη μέχρι κάτω να κάνεις μάθημα, γιατί και αυτό θα έχει συμβεί κάποια φορά. Σίγουρα. Μία φορά έχει συμβεί αυτό, Σοφία? Όχι, αρκετές η αλήθεια είναι. Αν και συνήθως με το μπουμπό για μάθημα μου φτιάχνει και διάθεση. Οπότε εκεί παίρνουν τα πάνω μου. Όμως μου έδωσες πάρα πολύ καλή πάσα τώρα, γιατί έχουμε πλέον πάρα πολύ έντονο τον φόβο μέσα μας και τον τρόμο μην και δει κάτι πελάτησα ή ο πελάτης που δεν τους αρέσει και παίξει κριτική ή πει κάτι άσχημο στα social. Δηλαδή, νομίζω ότι ζούμε λίγο εκφοβισμό πλέον οι επαγγελματίες. Σας κάνουν bullying πελάτησες. Πάρα πολύ. Ή θα το κάνεις έτσι όπως θέλω, είτε διαφωνείς είτε όχι, δεν με νοιάζει. Και ας είναι λάθος. Ναι, και ας είναι λάθος, αλλιώς θα παίξει κριτική. Δηλαδή, το βλέπω πάρα πολύ. Να είμαι ειλικρινής πλέον, δεν με νοιάζει και πολύ εμένα. Δηλαδή, αν είμαι όχι, είναι όχι, δεν πάω να κάνεις κριτικές όσες θες. Αλλά βλέπω πάρα πολύ κόσμο που το φοβάται αυτό το πράγμα. Φοβάται τις κριτικές, τις αρνητικές. Φοβάται το ότι μπορεί μέσα στα social να τον κράξουν ή να πούν κάτι άσχημο. Εσένα ποια είναι η γνώμη σου για τις κριτικές? Σαν κριτική, εγώ αυτό που. Σαν διαχείριση κριτικής. Και δεν είναι όλες οι κριτικές πραγματικές, έτσι, να το πούμε και αυτό. Όχι, εντάξει, τώρα κοίτα. Δεν μπορούμε να ασχοληθούμε με τις κριτικές που είναι ο user 728 παύλα, hashtag και ιστορίες. Δεν μας ενδιαφέρει καν. Αλλά εγώ θεωρώ ότι ένα brand, δουλειά του, και να σου πω την αλήθεια, σε προσωπικό επίπεδο το κάνω αυτό. Όταν έχω μια αρνητική κριτική, η δουλειά μου είναι να τη μετατρέψω σε ωφέλιμη. Όχι θετική, σε ωφέλιμη. Δηλαδή από την αρνητική κριτική να κρατήσω αυτό, να την ερμηνεύσω και να κρατήσω αυτό που αφορά εμένα. Δηλαδή, είτε ο άλλος το έχει πει με θυμό, με απέχθεια, με μένος, με οτιδήποτε. Εγώ θα κρατήσω το αρνητικό που έχει πει και θα το δουλέψω πως όντως κάνω κάτι λάθος. Γενικά, σαν brands και σαν άνθρωποι, εγώ το πιστεύω έτσι, την κριτική πρέπει να την αποζητάμε. Δεν είναι ωφέλιμη, δεν είναι η κριτική μου έκανε τέλεια νύχια. Είναι ότι μου έκανε τέλεια νύχια, αλλά θα προτιμούσα την επόμενη φορά να είσαι 10 λεπτά, να είσαι πιο συνεπής στο ραντεβού σου. Σοφία, Μαρία, οτιδήποτε. Για την τεχνήτρια αναφέρομαι. Αυτό είναι μια ωφέλιμη κριτική. Μου δίνει πάτημα για να πω, τι συμβαίνει τώρα, άργησα και ίσως είναι κάτι που το κάνω συχνά. Αν είναι μία στο τόσο, ok. Είναι ίσως κάτι που το κάνω συχνά. Μήπως το διορθώσω. Οπότε το keyword για μένα είναι η μετατροπή της αρνητικής κριτικής σε ωφέλιμη, όχι θετική. Εφόσον έχει βάση. Σε περίπτωση που δεν έχει βάση. Και πάλι μπορείς να απαντήσεις.
Να απαντήσεις με τη δική σου την αλήθεια. Πότε έγινε αυτό το γεγονός. Οπότε τις απαντάμε, δεν τις αφήνουμε. Εγώ θα ήθελα να τις απαντάμε, ναι. Υπάρχουν και οι λογαριασμοί που σνομπάρουν τις αρνητικές κριτικές. Εγώ νομίζω ότι όταν αφήνεις μια αρνητική κριτική ξεκρέμαστη, πάντα μου δίνει κάτι ότι σαν να φοβάσαι να απαντήσεις. Δεν έχεις λόγο να φοβάσαι. Εσύ είσαι επαγγελματίας, ξέρεις τη δουλειά σου, ξέρεις ότι το κάνεις καλά. Εάν έτυχε και δεν το έκανες καλά, και αυτό μες στο παιχνίδι είναι. Υπάρχει η συγγνώμη, υπάρχει να επανορθώσεις. Δεν σε ενοχλεί η αρνητική κριτική. Φοβάσαι τι θα γίνει μετά την αρνητική κριτική. Φοβάσαι ότι θα παρεξηγηθείς, ότι όλο αυτό που έχεις κάνει, όλο αυτό που έχεις χτίσει μέχρι στιγμής θα πέσει. Δεν είναι έτσι. Η αρνητική κριτική θα πνιγεί, αν είσαι καλός επαγγελματίας, θα πνιγεί σε ένα πλήθος θετικών σχολείων. Ισχύει. Κάτι άλλο που φοβούνται πάρα πολύ και θεωρώ ότι έχει να κάνει πολύ με το brand είναι οι τιμές. Πολλοί επαγγελματίες φοβούνται να χρεώσουν όσο αξίζει η υπηρεσία, έτσι. Γιατί δεν θα έχουν δουλειά. Το ακούμε πάρα πολύ συχνά. Αν ρωτάς εμένα με την εμπειρία που έχω, θεωρώ ότι αν κάνεις σωστή δουλειά, αν έχεις και το ανάλογο brand, γιατί παίζει μεγάλο ρόλο, θεωρώ ότι δεν έχει τόση σημασία μόνο το τι πουλάς, αλλά και το πώς το πουλάς. Οπότε εκεί έρχεται το brand. Οπότε θεωρώ ότι δεν είναι κάτι που πρέπει να φοβάσαι. Πρέπει με αυτοεπίθεση. Φυσικά. Να μιλάς για τις τιμές σου. Φυσικά. Κοίτα, έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που δεν έχουμε αυτοπεποίθηση, γιατί βλέπουμε τι γίνεται γύρω μας, μαθαίνουμε τα νέα, ζούμε σε έναν άκρως ανταγωνιστικό κόσμο, δυστυχώς, και προσπαθούμε όλοι να πάρουμε ένα κομμάτι από την πίτα. Δεν θα το κάνεις αυτό με φόβο όμως. Παράδειγμα, τώρα λέω, δεν ξέρω τι παίζουν από τιμές. Το κοινό που θα δώσει 5 ευρώ για νύχια είναι το πιο άπιστο. Όταν το κοινό σε προτιμάει για την τιμή, αυτό είναι το πιο άπιστο. Αν βρει κάπου φτηνότερα, θα πάει εκεί. Ακόμη και 50 λεπτά φθηνότερα. Ναι. Οπότε το έχεις χάσει. Εμείς δεν αποσκοπούμε σε ένα τέτοιο κοινό. Εμείς θέλουμε να χτίσουμε με τον πελάτη μας μια σχέση εμπιστοσύνης, σεβασμού, δηλαδή και να ανεβάσεις τις τιμές σου. Ο πελάτης να πει ναι. Εμένα αυτό το brand μου ταιριάζει για λόγους, για το brand philosophy, για τις αξίες που πρεσβεύει το brand. Οπότε ναι, εγώ θα είμαι εκεί. Οπότε δεν έχουμε λόγο να φοβόμαστε. Ίσα-ίσα όταν μαζεύεις 5 και 5 και 5 και 5 ευρώ, δεν κουράζεσαι. Κουράζεσαι χωρίς να κερδίζεις κιόλας. Ακριβώς. Άρα βλέπεις ότι δεν βγαίνει, ρε παιδί μου. Σε πετάει το σύστημα έξω, δεν βγαίνει. Και νομίζω ότι κατά κύριο λόγο γίνεται στο δικό μας κλάδο, γιατί αν πιάσω και πολύ καλά κάνουν φυσικά οι κομμότες, οι make-up artist, θα πάει να φτιάξει μια γυναίκα που παντρεύεται τα μαλλιά της. Θα πληρώσει το 200-300. Θα βαφτεί για το γάμο της. Θα πληρώσει το 200-300. Για τα νύχια της θα πει 50 ευρώ. Είναι πολλά. Είναι πολύ στάνταρτ αυτό, δηλαδή γίνεται πάρα πολύ στον κλάδο μας. Δεν γίνεται να πληρώνεις όλους τους επαγγελματίες, αλλά επειδή κάνεις νύχια στα νύχια, να μην τολμάς να ζητήσεις. Ναι, αλλά εσείς νομίζω έχετε το στίγμα της νυχούς. Ναι, δυστυχώς. Γιατί άμα κάτσεις και το σκεφτείς, το μακιγιάζ θα κρατήσει ένα βράδυ. Το μαλλί, άντε 2. Το νύχι όμως θα το κρατήσεις 1 μήνα. 1 μήνα πρέπει να το κρατήσεις. Ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι οι πελάτες το κρατάνε και 2 μήνες, δυστυχώς. Και το μαλλί, μερικοί άπλητοι. Ισχύει, αλλά δεν αναφερόμαστε σε αυτούς. Μιλάμε στην πλειοψηφία. Γενικά, τι τραβάει, εσύ που ζεις έτσι λίγο, γιατί είναι και η δουλειά σου, την ψυχολογία της πώλησης, να το πω έτσι. Τι τραβάει περισσότερο τον κόσμο, στο κομμάτι του brand φυσικά μιλώντας? Στο κομμάτι του brand. Το minimal, το πιο, κάποια στιγμή θυμάμαι ήταν το πιο μπαρόκ, έτσι, γράμματα με πατούρες, τριφογυριστά, καλλιγραφικά. Ξέρεις την πατούρα, Σοφία? Ξέρω, είδες, κάτι ξέρω. Δεν μιλάμε ανάρμοστα τώρα, πατούρα. Εξήγησε είναι τι όταν είναι. Τα γράμματα έχουν μία γραμμούλα από κάτω. Αυτό είναι. Κοίταξε, παλιά ίσχυε. Όλα είναι trends, ρε παιδί μου. Παλιά ίσχυε, ήταν το πιο μπαρόκ, το πιο αναγεννησιακό. Μετά περάσαμε στο full minimal. Και τώρα έχει έρθει ένα που είναι μεταξύ 80s και πιο pop, αν θες, έτσι, με γράμματα έντονα, στρογγυλεμένα. Που αυτό μου δείχνει ότι ο κόσμος θέλει λίγο να γελάσει. Θέλει λίγο τα πιο playful brands. Αλλά και πάλι ακόμα και εκεί έχουν γίνει όλα ίδια. Εγώ σαν επαγγελματίας πρέπει να προσαρμοστώ με τα trend ή αν αυτό με εκφράζει πρέπει να μείνω πιστή και ας έχει ξεπεραστεί η μόδα του, ρε παιδί μου? Κοίταξε, τώρα είναι τελείως ανάλογα το brand. Δηλαδή το ξέρεις πολύ καλά ότι όσες φορές έχουμε δουλέψει μαζί, σου λέω θα κάνεις το αναπάντεχο. Αυτό που δεν έκανε κανείς, ότι σε σπρώχνω. Αλλά ξέρω ότι εσύ μπορεί να το στηρίξεις. Ναι, είναι σημαντικό να το υποστηρίζεις. Υπάρχει κάποιος που δεν μπορεί να το στηρίξει και μπορεί και να μην θέλει. Και δεν μπορώ να τον βάλω να κάνει κάτι που δεν θέλει, γιατί δεν θα πουλήσει. Γιατί θα είναι ψεύτικο. Οπότε ας παίξει μέσα στα δικά του στεγανά, μέσα στα δικά του όρια, ας παίξει με ασφάλεια. Δεν το προτείνω εγώ αυτό. Εγώ γενικά σαν brand expert είμαι να σου εγώ σαν brand expert είμαι στα άκρα. Νομίζω ότι αυτό είναι και κάτι που σε ξεχωρίζει.
Δηλαδή, σαν δημιουργό ιδεών, εγώ έτσι σε έχω στο μυαλό μου, η αλήθεια είναι. Αυτό είμαι, ότι... καλά, δεν σε διακόπτω. Λοιπόν, είσαι top στη δουλειά σου, γιατί πας κόντρα σε αυτό που θα είναι στη μόδα. Είμαι και έξυπνη και ανήπαντρη και έχω και κάτι ελιές στην Καλαμάτα. Ισχύει για όποιον ενδιαφέρεται. Δουλεύεις με ριζοσπαστικές ιδέες, δουλεύεις με κεντρικές ιδέες. Βέβαια, πρέπει ο πελάτης που συνεργάζεται να θέλει και να μπορεί να το υποστηρίξει. Είναι δεκτικός, ναι. Προσωπικά είναι κάτι που αγαπώ σε σένα, αλλά νομίζω ότι πρέπει αυτός που έχεις απέναντί σου και συνεργάζεσαι να το γουστάρει κιόλας αυτό. Βέβαια. Το κάνεις δηλαδή εσύ με πάθος, αλλά θα πρέπει και αυτός που συνεργάζεσαι και παίρνει την ιδέα σου να την υλοποιήσει με το ίδιο πάθος. Βέβαια. Και πλέον έχουμε φτάσει στο αντίθετο άκρο. Δηλαδή, βλέπω ότι έρχονται πελάτες σε εμάς που σκέφτονται όμοια με εμάς. Νομίζω ότι είναι και λόγος να έχεις για το brand. Το βλέπω και σε μένα ότι ό,τι ανεβάζω, αυτό θα προσελκύσω. Πάμε και στο κομμάτι των τιμών. Όταν έχεις πολύ χαμηλές τιμές, low budget δουλειά, το ανάλογο κοινό θα προσελκύσεις. Φυσικά. Έτσι, αν έχεις high society, χτυπάς εκεί, αυτό θα προσελκύσεις. Ναι, μα κοίτα Σοφία, για όλους έχει χώρο η πίτα. Δηλαδή, θες να βγεις και να είσαι η προσιτή πολυτέλεια, η κάνω νύχια με 5 ευρώ, κάνε, δεν πρόκειται να σταματήσω. Αν εσύ γουστάρεις να βγάλεις λεφτά έτσι, κάντο. Δεν πρόκειται να σε σταματήσω. Η δική μου προτίμηση όμως, και αυτή που έχω παρατηρήσει που είναι η πιο διαχρονική, είναι το να σκέφτεσαι radical, δηλαδή πιο ριζοσπαστικά. Να κάνεις τον απάντεχο. Να γίνεσαι εσύ τάση. Εσύ να θέτεις τα trends. Γι' αυτό αγαπάμε, Ναταλία. Τα αισθήματα είναι αμοιβαία. Και τώρα κάνουμε αυτό που είπες πριν. Και τώρα χαμουρευόμαστε. Όχι, αυτό που είπες πριν, το cute. Ζουζουνάκια, τέτοια, αυτό ακριβώς. Τα νιαουρίσματα. Νιαουρίσματα, ναι. Τώρα έχω νύχια, μπορώ να τα κάνω αυτά. Τα νύχια, οριακά, πόσο θα τα κρατήσεις, πες μας. Η Ναταλία. Τι ώρα είναι? 1 ώρα, σου δίνω. Κάπου εκεί. Τι είδους περιεχόμενο θεωρείς ότι πρέπει να ανεβάζει ένας nail artist? Τι περιεχόμενο πρέπει να ανεβάζει? Θεωρείς ότι είναι καλύτερο? Θεωρώ ότι είναι καλύτερο να ανεβάζει στιγμές από την καθημερινότητα. Θα ήθελα δηλαδή να σας δω που παλεύετε με τα θηρία. Μία μέρα, ρε παιδί μου, στη ζωή σου. Μία μέρα στη ζωή σου, όχι να μας πεις με το που ξυπνάς τι κάνεις, βγάζεις βόλτα την ιόλη κτλ. Όταν πηγαίνεις στο γραφείο σου, τι κάνεις, όλα αυτά που έχεις να αναλάβεις. Θα ήθελα να μάθω από πού εμπνέεται, πει αυτό, τι σεμινάρια έχει κάνει, κατά πόσο δηλαδή τρέχει για να εξελιχθεί. Και όχι μόνο στατικές φωτογραφίες με νύχια. Κουράζει. Ναι, κουράζει. Θα ήθελα λίγο να έχω μία προσωπική επαφή, να μιλάω σε ένα πρόσωπο, να ταυτίζομαι με κάποιον. Πιστεύεις στο ότι οι άνθρωποι πουλάνε σε ανθρώπους, οπότε πρέπει ο επαγγελματίας να φαίνεται? Βέβαια, αφού το κοινό ταυτίζεται με συγκεκριμένα πρόσωπα και περισσότερο με συναισθήματα. Γι' αυτό τραβάω τα μαλλιά μου συνέχεια για το branding. Αυτό είναι σημαντικό. Στα social, πόσο σημαντική θεωρείς τη συνέπεια? Δηλαδή, έχω παρατηρήσει ότι όταν ανεβάζω, δεν το κάνω δυστυχώς, με συνέπεια, όλα πάνε καλύτερα. Όταν ξεχνιέμαι και ασχολούμαι 1 φορά το μήνα, όλα αρχίζουν και παίρνουν την κάτω βόλτα. Στο κομμάτι των social μιλάμε πάντα, έτσι. Κοίτα, τα social απαιτούν συνέπεια. Στο branding απαιτείται αισθητική συνέπεια. Στα social πρέπει να είσαι και χρονικά εκεί. Να δηλώνεις το παρόν, δηλαδή σε ένα χρονοδιάγραμμα που έχεις φτιάξει. Πρέπει να είσαι συνεπής, να μην ξεφεύγεις. Έτσι λειτουργεί ο αλγόριθμος. Έτσι τώρα και εγώ για τα social media στη συχνότητα δεν είμαι ειδική, αλλά φυσικά θα δεις αποτελέσματα να ανεβάζεις, ας πούμε, 3 βίντεο την εβδομάδα και όχι 1 το μήνα. Και αν. Γι' αυτό και λέμε στους νέους nail artist ότι μέσα στην παροχή του ραντεβού σου πρέπει να συμπεριλάβεις και λίγο χρόνο για τη φωτογραφία, για το βίντεο. Δηλαδή, επειδή όλοι οι πελάτες είναι με το ρολόι στο χέρι, έτσι, ότι γρήγορα να τελειώνουμε, σε πόση ώρα τελειώνουμε, θα πρέπει, θεωρώ... Έχεις δει να κάνω νύχια, γι' αυτό το λες. Σου έχω κάνει τα νύχια. Έχω μαρτυρήσει. Συγγνώμη που έχω deadline. Συγγνώμη. Όμως, θεωρώ ότι αν π.χ. το ραντεβού μας κρατήσει 2 ώρες, θα πρέπει να πω ότι μέσα στις 2 ώρες ή να προσθέσω 1 τέταρτο, 2 ώρες και 1 τέταρτο, θα αφιερώσουμε χρόνο, Ναταλία, να σου φωτογραφίσω τα νύχια. Θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό. Έτσι ώστε να μπορεί και ο nail artist να έχει το ανάλογο υλικό να δείξει τη δουλειά του, έτσι. Συμφωνείς και εσύ λοιπόν? Απόλυτα. Και πολύ καλά κάνεις και πολύ ωραίο αυτό. Να τους υποχρεώνεις να το εντάσσουν μέσα στην υπηρεσία. Δηλαδή να είναι και αυτό. Να βγάλουμε φωτογραφία τα νύχια. Τα νύχια όμως, όχι τα νυχάκια. Προσωπικά, όσοι με ακολουθούν και έχουν δει,
δεν έχω ούτε νύχια ούτε νυχάκια σαν μότο, έχω το νυχάρες. Το έχουμε καθιερώσει με τη βοήθειά σου βέβαια, που έχουμε βγάλει και τα ανάλογα μπλουζάκια και το νυχάρες έχει γίνει το μότο του Nail Masters. Πάρα πολύ χαίρομαι. Και θέλω να πιστεύω ότι σιγά σιγά και ο κόσμος θα το δει έτσι, γιατί δεν είναι μόνο χιουμοριστικό. Δίνει άλλη διάσταση στη δουλειά σου. Μπράβο, άλλη διάσταση. Δείχνει το μέγεθος. Και όταν λέω το μέγεθος, δεν εννοώ το μέγεθος του νυχιού, εννοώ το μέγεθος της ποιότητας, της γνώσης, του όλου τέλος πάντων αυτό. Δεν ξέρω αν με καταλαβαίνεις. Φυσικά, εγώ δεν καταλαβαίνω. Το μέγεθος μετράει. Στα νύχια. Πώς μπορεί ένας nail artist, ειδικά εν έτη 2026, να ξεχωρίσει όταν υπάρχει τόσος μεγάλος ανταγωνισμός? Μπορεί να κάνει ένα branding που να είναι τελείως out of the box, δηλαδή η επικοινωνία του να μην έχει καμία σχέση με την πεπατημένη, να είναι τελείως groundbreaking, να είναι κάτι που δεν έχουμε ξαναδεί ποτέ, και φυσικά με τη δουλειά του. Δηλαδή αυτό πρέπει να αντικατοπτρίζεται και στη δουλειά του. Μη σου κάνω εγώ ένα branding που θα είναι super wow, δεν θα έχει ξαναπαίξει ποτέ και εσύ όμως θα επιμένεις να ακολουθείς, να κάνεις γαλλικό, ό,τι κάναμε πριν από 250 χρόνια. Πρέπει και εσύ να μου δώσεις, να προσαρμοστείς στην καινούργια σου πραγματικότητα. Οπότε δεν είναι μόνο θέμα ταλέντου του τεχνίτη, της τεχνίτριας, είναι και θέμα στρατηγικής. Unpopular opinion, δεν πιστεύω στο ταλέντο. Ούτε εγώ πιστεύω. Ακόμη και στον κλάδο μας, όταν έρχονται και γράφονται παιδιά και μου λένε το έχω ταλέντο. Αυτό που θεωρώ για το δικό μου κλάδο είναι ότι δεν είναι θέμα ταλέντου. Είναι θέμα οπτικής, αισθητικής, στρατηγικής, γνώσης. Θεωρώ ότι παίζουν όλα αυτά ρόλο. Φυσικά, και εμπειρίας, και για μένα πόσο θέλεις να επιμείνεις είναι θέμα στοχοπροσήλωσης. Δηλαδή, αν εγώ έχω βάλει ένα στόχο ότι θέλω να γίνω. Ναι. Ότι θέλω να γίνω nail artist, πρέπει να κάθομαι, να δουλεύω, να κάνω εξάσκηση ώστε να αποκτήσω. Οι μαθητές που μας βλέπουν να το κρατήσουν αυτό, πειθαρχία, γιατί το λέω και γίνομαι κακιά. Σας έκαψα τώρα. Εντάξει. Είναι καλά παιδιά, θα το κάνουν αυτό που είπαμε. Θα δουλέψουν πάρα πολύ και θα τα καταφέρουν. Αλλά είναι αυτό, πειθαρχία και στοχοπροσήλωση. Πώς χτίζεται η εμπιστοσύνη μέσα από ένα προφίλ? Τι εννοώ, ότι βλέπεις ένα προφίλ, δεν με ξέρεις ακόμη. Πώς μπορείς να εμπιστευτείς αυτόν τον επαγγελματία που ακόμη δεν γνωρίζεις μέσα από το προφίλ του? Με τις επαγγελματικές φωτογραφίες, με τη σωστή χρήση λόγου, σωστή χρήση συντακτικού, με το να ξέρει με ποιους έχει να κάνει, δηλαδή να μην απευθύνεται σε εμάς σαν να είμαστε βόδια, να απευθύνεται σε εμάς σαν να είμαστε potential ενδυνάμει πελάτης. Αν ήσουν nail artist, καταρχήν θα γινώσουν nail artist. Εύκολα. Η αλήθεια δεν είναι, θα γινόμουν καλή. Θα γινώσουν γαμάτι. Η αλήθεια είναι ότι η Ναταλία έχει πάρει τον τροχό από τα χέρια μου, γιατί δεν προλάβαινα μια φορά και έκανε αφαίρεση με τροχό μόνη της. Ναι. Το λέω αυτό. Οπότε ναι, θα μπορούσε πάρα πολύ να. Μετά, όταν έλωζα τα μαλλιά μου και έπεφτε νερό, ήταν σαν να καίγομαι. Ήταν η πρώτη φορά όμως. Ναι. Εντάξει. Κάτι πήγε λάθος, όπως καταλαβαίνεις. Γι' αυτό χρειάζεται εκπαίδευση. Γι' αυτό. Το λέμε γιατί κάποιοι παίρνουν τον τροχό χωρίς να έχουν εκπαίδευση και νομίζουν ότι καταστροφικό. Μετά φταίει ο τροχός που γίνεται ζημιά στον ήχη. Όχι τεχνική. Αν λοιπόν ήσουν nail artist, πώς θα διαχειριζόσουν εσύ το προφίλ σου? Καλά. Εγώ θα το έκανα τύπου Bronx στη δεκαετία του 1980. Θα το υποστήριζες full βέβαια, έτσι. Full. Ναι. Τι εννοείς? Ότι θα το υποστήριζες full. Το εννοώ. Με την καλή έννοια το λέω. Όχι με την κιτσιά. Όχι παιδί μου, με την καλή έννοια. Εγώ εκεί μέσα... Είσαι elegant γενικά. Ναι, πολύ elegant. Να αρχίσω τώρα εδώ πέρα τα καντήλια. Πολύ elegant καντήλια. Συγγνώμη, πνίγηκα. Και μόνο που το σκέφτηκα. Σαν να ήμουν μια nail artist στο Bronx το 1980. Ήθελα δισκομπάλες, αυτές τις κουρτίνες με τις χάντρες που κρέμονται, και να κάνουμε εκεί μέσα νυχάρες, ρε φίλε. Επίσης, εγώ θα έκανα ένα μαγαζί που θα ήταν ανοιχτό το βράδυ. Που σκεφτεί αυτό. Αλλά πλέον δεν κάνω νύχια, οπότε. Ναι, με κοκτέιλς και τέτοια. Μη σου πω ότι παίζει να κάναμε και καμία προβολή ταινίας και να καθόσουν εσύ να κάνεις νυχοπόδαρα. Νυχοπόδαρα, επαγγελματικός λόγος, όπως είπε εδώ πριν. Με δόκιμους όρους, νυχοπόδαρα, πετσιά, φούρνη. Μια μισή ώρα δεν διαρκεί αυτό, τα νυχοπόδαρα μαζί. Ανάλογα τι θα κάνεις. Χέρια, ωραία. Όσο προλάβεις, δεν θα παίζετε τον Μπεν Χουρ, ο Τιτανικός, θα παίζαμε πιο σύντομες ταινίες. Τύπου σινεμά με νύχι μαζί. Μπράβο, ναι. Ή κοκτέιλ και χωρίς την προβολή. Κοκτέιλ, να έρθει μια φίλη σου να μιλήσετε. Δηλαδή κάτι μεταξύ μπαρ το βράδυ, μπαρ και να φτιάξουμε νύχια. Είναι και καλή ιδέα, γιατί ειδικά οι γυναίκες που δουλεύουν, νομίζω θα εξυπηρετούσε πάρα πολύ. Μα και εγώ πρέπει να φύγω από το γραφείο σου για να κάνω νύχια. Δεν προλαβαίνω άλλες ώρες. Γιατί μου έχει έρθει, ας πούμε.
το να μου κάνει κάποιος νύχια για μένα λειτουργεί και αγχολητικά. Δηλαδή θα μ' άρεσε να πάω σε έναν τέτοιο χώρο. Αγχολητικά για σένα, όχι αυτό που σου κάνει νύχια. Ναι, μαγιστήκαμε τώρα για εσάς, για μας λέμε. Να τα λέμε αυτά. Ναι, λειτουργεί αγχολητικά. Δηλαδή θα να ράξω, να κάνω τα νύχια μου. Να πρίξω την τεχνήτρια. Ναι, να την πρίσω. Άμα βλέπω ταινία δεν θα σε πρίζω. Άμα πίνω κοκτέιλ, άμα βλέπεις ότι σε πρίζω, πες δεύτερο κοκτέιλ, δωράκι, μανάρι. Στο δεύτερο έφυγε αεροπορία. Ακριβώς. Στο δεύτερο έχω φύγει εγώ. Οπότε σε αφήνω και σένα ήσυχη. Άσε μου παίζει να τρακάρω, να μου χαλάσουν τα νύχια, να ξανάρθω να μου τα φτιάξουν. Γιατί θα είμαι μεθυσμένη δηλαδή. Οπότε, θεωρείς πολύ σημαντικό να επισκεφτεί κάποιος έναν brand expert ακόμη και όταν είναι στα πρώτα του βήματα. Όταν δηλαδή ξεκινάει να μπει στο χώρο. Ειδικά Όχι τότε. να χτίσει το όνομα, το χώρο, που δεν θεωρώ ότι χτίζεις όνομα χωρίς brand, και μετά να επενδύσεις σε αυτό. Θεωρώ ότι πρέπει να είναι το πρώτο Από που θα την πρέπει αρχή, να επενδύσεις. ναι. Είναι μέρος της επένδυσης στο branding. Οκ. Ναταλία, πώς πέρασες μαζί μας? Χάλια. Γιατί δεν σου άρεσε που ήρθες εδώ? Πολύ μ' άρεσε. Δεν ξαναερχόσουν. Εννοείται δεν ξαναρχόμουν. Πριν κλείσουμε, θα ήθελα να μας πεις ποια συμβουλή θα έδινες σε έναν nail artist που θέλει να εξελιχθεί. Το πρώτο είναι να εξελιχθεί σαν επαγγελματίας, δηλαδή να παρακολουθεί σεμινάρια σε αξιόπιστες και σχολές της προκοπής όπως η δική σου. Για μας λέει. Δηλαδή, εννοείται. Το θεωρώ απαραίτητο. Το δεύτερο είναι να αποκτήσει αυτοπεποίθηση, πραγματική αυτοπεποίθηση όμως. Και το τρίτο είναι να κάνει branding. Πολύ και αυτό της σημαντικό. προκοπής. Νταλίκα, Και ξέρετε. να τολμήσει. Πες κάτι στο κοινό που μας ακούει και μας βλέπει. Δεν συχαίνεσαι τις Δευτέρες, τη ζωή σου συχαίνεσαι. Ναταλία Πρίντιζη. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Σας περιμένω στο επόμενο.